Welcome to Greekality. Follow us on a walk through Plaka under the Acropolis and enjoy talented, fun-loving musicians keeping the lost art of Cantata alive. Στον αφρό της θάλασσας η αγάπη μου κοιμάται. Παρακαλώ σας κύματα, μη μου την εξυπνάτε. Περνάω και διαβαίνω, μήπως και την ειδώ. Η Καντάδα έχει εξελιχθεί και δημιουργηθεί στα Επτάνησα, αλλά έγινε και στην Αθήνα. Υπάρχει η Αθηναϊκή Καντάδα. Οι Αθηναίοι γλεντούσαν πάντα με τις καντάδες. Και ήταν μάλιστα ένα από τα πρωτοπόρα είδη, μουσικά είδη εδώ στην Αθήνα. Μετά έγινε το ρεμπέτικο και ύστερα τα άλλα όλα που γνωρίζουμε.